παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εγώ η αλήθεια είναι ότι ο λαιμός μου είναι λίγο δύσκολα, δεν ξέρω, έχει κλείσει ο λαιμός μου, παίζει να ξεκίνησαν οι αλλεργίες μου οι φθινοπορεινές. 2 χρόνια τις είχα γλιτώσει λόγω της εγκυμοσύνης και που έπαιρνα πάρα πολλές βιταμίνες, αλλά καταλαβαίνετε από τη στιγμή που ο οργανισμός μου δεν είναι στα πολύ καλά του, λόγω όλων αυτό που περνάω, καταλαβαίνετε ότι ο λαιμός αρχίζει και κλείνει. Έχω φτιάξει καφεδάκι και τον έχω πιει τον μισό και παραπάνω, οπότε είναι εδώ. Ο μικρός κοιμάται, ευτυχώς παιδιά ξεκινάμε λίγο σιγά σιγά, λίγο καλύτερα να είναι. Ο καφές με νάτος. Το έχω βάλει σε αυτό εδώ το υπέροχο σουβέρ, που το έχω παραλάβει από μια εταιρεία στο Instagram. Εδώ στο δωμάτιο να τακτοποιήσω λίγο, να μαζέψω τα στρώματα. Τα άλλα δωμάτια τα έχω μαζέψει ήδη, οπότε πάμε να τακτοποιήσουμε αυτό το δωμάτιο. Και το μετά, εδώ πέρα λίγο, όσο και να τακτοποιείς, χαμούλης γίνεται. Ορίστε, τα μπαλόνια αυτά τα είχαμε πάρει από τη βάφτιση μας, ξέμεινα. Και να το... Λοιπόν κορίτσια, σας έχω καταπληκτικά προϊόντα σύσφιξης για να μην φαίνεται η κοιλίτσα, και πάμε να τα δούμε λίγο. Λοιπόν, η εταιρεία ShaperFit κατασκευάζει προϊόντα σύσφιξης, κολάν, κορσέδες, διάφορα πράγματα για εμάς τις γυναίκες που δεν θέλουμε να φαίνεται η κοιλίτσα. Εμένα μου στείλανε 3 καταπληκτικά προϊόντα, τα οποία θα τα φορέσω και να τα δούμε. Το πρώτο είναι αυτό εδώ που είναι σορτσάκι και συσφίγγει την κοιλίτσα για να μην φαίνεται από μέσα από ρούχα που αναδεικνύουν την κοιλίτσα. Το άλλο είναι ένα υπέροχο καλτσόν σύσφιξης, πάλι για να μην φαίνεται η κοιλίτσα, και το λατρεμένο μου αυτό εδώ κολάν που ήθελα πραγματικά να το πάρω. Βλέπετε εδώ έχει και το κορσέ, μπορείτε να το κλείσετε όσο θέλετε και εννοείται θα τα φορέσουμε για να τα... Λοιπόν παιδιά, έχω φορέσει το σορτσάκι εδώ, δείτε το, ωραία, και θα το βάλω με την παντελώνα να δείτε ότι δεν αναδεικνύει καθόλου την κοιλίτσα και δεν κάνει αυτό εδώ το πράγμα που όλες οι γυναίκες φοβόμαστε. Δείτε λίγο. Να το. Και πάμε να βάλουμε και τα επόμενα. Παιδιά, έχω βάλει αυτό το υπέροχο μπλουζάκι, το έχω συνδυάσει με τη φούστα και δεν ήθελα να φαίνεται καθόλου η κοιλίτσα μου, οπότε έχω φορέσει εδώ το καλτσόν, ελπίζω να το βλέπετε και είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, έχω βάλει τώρα και το shorts εδώ πέρα, βλέπετε, αυτό μπορούμε να το βάλουμε και να κάνουμε και γυμναστική. Βλέπετε ότι εδώ δεν φαίνεται καθόλου κοιλίτσα και το έχω βάλει με αυτήν εδώ την μπλούζα και είναι πάρα πολύ ωραίο. Μπορείτε να το βάζετε και μέσα από παντελόνια, από φορέματα και από ό,τι άλλο θέλετε. Και έχω βάλει και το κολάν, βλέπετε εδώ, δεν διαγράφει τίποτα. Το φοράω με ένα μπλουζάκι κοντό, νομίζω ότι φαίνεται. Είναι πάρα πολύ ωραίο και θα σας αφήσω όλες τις πληροφορίες για να πάτε να κάνετε τις αγορές σας. Λοιπόν, όπως σας είπα, αυτά τα υπέροχα
προϊόντα. Θα τα βρείτε στο Shaper Fit, θα σας αφήσω όλες τις πληροφορίες για το κάθε προϊόν και επίσης για τη σελίδα στο Instagram, για να πάτε να κάνετε τις αγορές σας. Σας έχω και κωδικό έκπτωσης, έχετε 15% έκπτωση σε όλα τα προϊόντα εάν χρησιμοποιήσετε τον κωδικό μου. Θα σας αφήσω ακριβώς τον κωδικό κάτω στο κουτί της περιγραφής. Θα σας βάλω και κάπου εδώ να δείτε τη σελίδα στο Instagram για να μην την ψάχνετε. Αυτά. Τώρα θα τακτοποιήσω λίγο, θα συνεχίσω τον καφέ μου γιατί σε λίγο θα ξυπνήσει ο babies. Είναι μία από τις επόμενες μέρες, εκείνη η μέρα δυστυχώς έμεινε στη μέση, μου συνέβησαν αρκετά πράγματα και δεν μπόρεσα να σας γυρίσω τίποτα. Σήμερα έχω τη Χριστίνα στο σπίτι, γιατί εχθές μου έκανε κάτι δέκατα, βέβαια πρέπει να βγάζει δόντι, αλλά για προληπτικούς λόγους την κράτησα στο σπίτι. Είμαστε εδώ μαζί παρέα. Ναι αγάπη μου, ναι. Κάνουμε αγκαλιές. Έχουμε ξυπνήσει λοιπόν, η Στέλλα έχει πάει στο σχολείο και έχουμε μείνει εμείς εδώ οι τρεις μας. Τα μικρά μου τα παιδάκια, ένα εδώ και ένα στο λίκνο. Πού είναι ο αδερφός σου? Εκεί. Τι κάνει? Τι κάνει? Κάνει νάνι? Νάνι. Ναι, έχω φτιάξει καφεδάκι, άλλαξα τα σεντόνια το πρωί μέσα στο δωμάτιό μας. Θέλω να αλλάξω και τη Στέλλας και έχω πλύνει και νεροχύτη. Εδώ καταλαβαίνετε, ρουχομάνι και κακό, αλλά δεν πτωούμαστε. Όπως με έχετε πει ότι οι δουλειές μπορεί να πάνε και πίσω. Δεν μπορώ να κάνω θαύματα. Έχω πιει το καφεδάκι μου, έχω βάλει ένα πλυντήριο και βάζω άλλο ένα. Και τώρα σκέφτομαι τι να μαγειρέψω. Η Χριστίνα μάλλον ξανανεβάζει δέκατα από το δόντι όπως σας είπα, γιατί είναι σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Ο μικρός κοιμάται. Θέλω να τακτοποιήσω εκείνη και τα ρούχα που βλέπετε κάποια στιγμή όταν θα μπορέσω. Και δεν ξέρω τι φαγητό θα κάνω. Θα το σκεφτώ τώρα γιατί δεν μπορώ και να βγω να ψωνίσω. Θα δω τι έχω στο σπίτι και θα μαγειρέψω ό,τι έχω. Είναι ο μικρός παιδιά. Πάμε να φτιάξουμε γάλα γρήγορα γιατί θα μας φάει. Χριστίνα. Γρήγορα να φτιάξω γιατί θα με φάει. Εκεί κάτω ένα μα. Κάνε μα τον αδερφό σου. Τον νινί μας, κάτω μα. Καλό τον νινί μας, για κάτω. Τι κάνεις? Να. Λοιπόν, έχω φτιάξει εδώ τις φτερούγες και εδώ μέσα τώρα κόβω πιπεριά. Θα βάλω ένα καροτάκι, ένα κρεμμύδι και θα κάνω κρεθαράκι λαχανικών. Εδώ παιδιά είναι το γιουβέτσι μας. Έχω βάλει και πιπεριά και καρότο. Μόλις το έβγαλα, να το. Και νάνι. Παιδιά, κοιμήθηκε η Χριστίνα και ξύπνησε, νάτι. Την έδωσα να φάει μια χαζομαρούλα. Και πήγα να πάρω την Στέλλα από το σχολείο και έχω επιστρέψει. Είμαι εδώ τώρα, θα μαγειρέψω. Ο μικρός κοιμάται, αλλά σε λίγο θα ξυπνήσω, οπότε έχω βάλει το νερό να κρυώνει.
γιατί είναι πάρα πολύ καυτό, να του φτιάξω το γάλα του. Αυτά μέχρι στιγμής, δεν νομίζω να κάνουμε κάτι άλλο. Τα ρούχα ακόμα με περιμένουνε. Ευελπιστώ να τα κάνω μέσα στο μεσημέρι, μόλις κοιμηθούν όλα. Αυτά. Έχει πάει απόγευμα, έχει πάει η Στέλλα στα αγγλικά και έχω μείνει εγώ εδώ με τα μικρά. Τώρα θα μαζέψω τα ρούχα, πάμε να το κάνω. Εδώ ετοιμάζω ρούχα, γιατί θα πάνε για το τριήμερο ο Νίκος με τα κορίτσια σε ένα γάμο στο χωριό, οπότε θα τα ετοιμάσω, εγώ δεν θα πάω. Και συνεχίζω εδώ με το τακτοποίημα. Αυτά. Η κατάσταση έχει ως εξής. Έχω μαζέψει τα ρούχα εδώ πέρα. Θέλει λίγο αυτό εδώ να το βάλω το χαλί κάπου, θα δω που θα το βάλω. Και η Χριστίνα είναι εδώ. Έχω βρει και ρούχα για τον μικρό που θα τον κάνω μπάνιο σε λιγάκι. Οπότε αυτά, δεν ξέρω τι άλλο θα κάνω. Μάλλον θα κρατήσω και αυτό το βιντεάκι και αύριο, τρίτη μέρα, γιατί δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Θα δω. Παιδιά, είναι η επόμενη μέρα, θα κλείσω εδώ αυτό το βίντεο, δεν έχω τίποτα άλλο να σας δείξω, πραγματικά δυσκολεύομαι πάρα πολύ, οπότε θα σας τραβάω ό,τι μπορώ και μπορεί να είναι και μικρό βιντεάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μας like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω καινούριο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας. Πολλά φιλιά! Γεια σας!